με το όνομα. Και πάμε να δούμε τις τελευταίες εξελίξεις στην Μέση Ανατολή. Θα τα κουβεντιάσουμε με τον συγγραφέα γεωστρατηγικό αναλυτή, τον κ. Σάββα Καλντερίδη, τον οποίο έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Καλντερίδη, καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλό μεσημέρι, κύριε Γερακάκη, καλά εσείς? Καλά είμαστε και εμείς εδώ στα Χανιά, ζεσθενόμαστε λιγάκι παραπάνω από το κανονικό, αλλά τι να κάνουμε, και εσείς στην Αθήνα φαντάζομαι ότι δεν περνάτε και καλύτερα από εμάς. Εντάξει, ίσως είναι πιο ζεστά εδώ, αλλά όπως και να είναι στην Κρήτη είναι καλύτερα, είτε με ζέστη είτε με κρύο. Λοιπόν, τι γίνεται, θα ανάψει το φυτίλι στη Μέση Ανατολή μετά τις τελευταίες εξελίξεις με τη δολοφονία του Χανίγια, με το Ιράν και το Ισραήλ να είναι με το δάκτυλο σκανδάλι? Τι θα μας φέρουν οι επόμενες ώρες, μέρες? Θεωρώ ότι είναι εγκλωβισμένο το Ιράν να απαντήσει, πρέπει να απαντήσει αν θέλει να διατηρήσει, να προστατέψει το κύρος του ως μια χώρα που διεκδικεί έναν περιφερειακό ρόλο. Άλλωστε αυτόν το ρόλο το διεκδικεί και με πράξεις στο πεδίο, εννοώ με τους πληρεξουσίους που έχει, που είναι εντεταγμένοι στον άξονα της αντίστασης, όπως το ονομάζει. Γιατί, κύριε Γερακάκη, το Ισραήλ την προηγούμενη φορά κτύπησε στο προξενείο που διατηρεί το Ιράν στη Δαμασκό, κτύπησε το κτίριο και σκότωσε και ένα στρατηγό των Φρόντ της Επανάστασης, και ακολούθησε η επίθεση του Ιράν με 300 πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη στις 13-14 Απριλίου του τρέχοντος έτους. Ναι. Και αυτό γιατί κτύπησε ένα προξενείο που είναι σε ξένη χώρα που θεωρείται ιονή έδαφος του Ιράν. Εδώ έχουμε κάτι βαρύτερο. Έχουμε επίθεση του Ισραήλ, αν και δεν έχει αναλάβει την ευθύνη αυτής της ενέργειας, στην πρωτεύουσα του Ιράν, στην Τεχεράνη, με στόχο έναν επίσημο προσκεκλημένο του Ιρανικού κράτους, τον οποίο το κράτος του Ιράν όφιλε να τον υποστηρίξει, είχε υποχρέωση, αφού τον κάλεσε. Ναι, βέβαια. Θέλω να πω ότι είναι υποχρεωμένο στο βαθμό που παραβίασε κόκκινες γραμμές στο Ισραήλ, στον ίδιο βαθμό, συν κάτι παραπάνω, να απαντήσει το Ιράν. Το θέμα είναι αν αυτή η απάντηση δικαιολογήσει, νομιμοποιήσει με ή χωρίς εισαγωγικά το Ισραήλ να ανταπαντήσει και μετά το Ιράν να ξανά απαντήσει, που ξέρετε αν γίνει αυτό λέγεται πόλεμος. Ναι, μάλιστα. Οπότε αυτό περιμένουμε, δηλαδή περιμένουμε το μέγεθος της απάντησης του Ιράν στο Ισραήλ, έτσι. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες? Κοιτάξτε, έχουμε εδώ το εξής. Καταρχάς έχουμε μια πολύ σοβαρή ανατροπή. Η Ρωσία, ενώ διατηρεί άριστες σχέσεις ο Πούτιν με τον Νετανιάχου, και η Ρωσία με το Ισραήλ, οι σχέσεις τους είναι παραδοσιακά καλές, ασχέτως του ότι και η Σοβιετική Ένωση και το Ισραήλ τώρα προσπαθεί να διατηρεί σχέσεις και με τους αντιπάλους του Ισραήλ στον αραβικό κόσμο. Αυτά είναι θέματα διπλωματίας. Πάντως η Ρωσία διατηρεί καλές σχέσεις με το Ισραήλ, δεδομένου ότι υπάρχει και μια ισχυρότατη εβραϊκή κοινότητα στο εσωτερικό της Ρωσίας. Ισχυρότατη από κάθε άποψη. Εδώ λοιπόν είδαμε ότι για πρώτη φορά το Ισραήλ στέλνει αντιαεροπορικά συστήματα, αντιπυραυλικά συστήματα, ραντάρ και συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου στο Ιράν, που πάει να γύρει προς τα εκεί πλέον η πλάστιγκα, και είναι μια απάντηση, μια ανταπόδοση αν θέλετε της Ρωσίας στη στήριξη που παρήχε το Ιράν στις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και ό,τι άλλο έδωσε στον πόλεμο στην Ουκρανία. Όμως παρόλα αυτά είδαμε χθες τον Πούτιν να συνιστά αυτοσυγκράτηση στην Τεχεράνη και να μην πέσει στην παγίδα του Νετανιάχου, δηλαδή να μην δώσει την ευκαιρία στον Νετανιάχου να χτυπήσει στην ουσία το πυρηνικό του πρόγραμμα. Επίσης έχουμε παρενέσεις ή και πιέσεις αν θέλετε του Μπλίνκεν και προς το Ισραήλ και προς την Τεχεράνη να μην κλιμακώσουν. Άρα αυτό που πρέπει λογικά να περιμένουμε είναι μια ισχυρή απάντηση του Ιράν, τέτοια όμως που να μην νομιμοποιεί το Ισραήλ να απαντήσει με μια εξίσου ισχυρή επίθεση, που αυτό ξέρετε θα ανοίξει το δρόμο για έναν περιφερειακό πόλεμο. Είναι ισχυρό τόσο πολύ το Ιράν ώστε να απειλήσει το Ισραήλ στρατιωτικά και να αναγκάσει τις ΗΠΑ να παρέμβουν? Δεν είναι θέμα αν είναι ισχυρό ή όχι. Τα κανονικά κράτη όταν προκαλούνται απαντούν. Ναι. Προκλήθηκε και πρέπει να απαντήσει, βέβαια. Μάλιστα. Κύριε Καλντερίδη, σας ευχαριστώ. Πότε θα περιμένουμε αυτή την απάντηση? Γιατί λένε διάφορα, ας πούμε, μέχρι για τις 13 του μήνα λένε. Σήμερα έχουμε έκτακτη σύγκληση
του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στην Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας μετά από αίτημα της Τεχεράνης. Ναι. Αυτή λοιπόν η σύγκληση γίνεται για να εξασφαλίσει συμμαχίες στο Ιράν ή, αν δεν εξασφαλίσει συμμαχίες ανάμεσα στο μουσουλμανικό κόσμο, τουλάχιστον να αποτρέψει κάποιες μουσουλμανικές χώρες να συμπαραταχθούν με το Ισραήλ. Ναι. Άρα θα περιμένουμε τα αποτελέσματα αυτής της και από εκεί και μετά κάθε μέρα μπορεί να συμβεί αυτή η επίθεση. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω. Να είστε καλά, καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Χαιρετισμούς στη Γάβδο. Ευχαρίστως, ευχαρίστως.